G Service, πρωταθλήτρια του τρίτου εργασιακού πρωταθλήματος Θήβας. Μια σπουδαία πορεία στο πρωτάθλημα και μια εξαιρετική νίκη. Συγχαρητήρια κύριε Καραμαγγιόλη για την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Μετά από πολλή προσπάθεια καταφέραμε φέτος και το κατακτήσαμε το πρωτάθλημα. Θέλω να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά που ήρθαν φέτος και παίξανε και τιμήσανε την ομάδα μας, γιατί ήταν εξαιρετική χαρακτήρα. Εγώ του τα έλεγα από την αρχή ότι θα το πάρουμε, δεν με πίστευε. 8 στα 8 τα λέμε του χρόνου back to back. Εντάξει, η αλήθεια είναι το προπονητικό επιτελείο έκανε πολλή δουλειά, τα καταφέραμε. Επιτέλους, φυσικά, έχω να πω ότι η αξία του ηττημένου δίνει δόξα στον νικητή. Γιατί καταφέραμε να νικήσουμε αυτή την ομάδα και αυτά τα παιδιά ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσαμε να πετύχουμε. Συνεχίζουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και από εδώ και πέρα. Ως εμπνευστής του εργασιακού πρωταθλήματος θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε για όλη την προσπάθεια και τη συμμετοχή και την αγωνία και τον κόπο που καταβάλλετε, και είναι πολύ σημαντικό για να γίνει πράξη όλο αυτό. Όλοι έχουμε βάλει το λιθαράκι μας, και εσύ Νίκο, και ο Κώστας ο Κυριαζής, και όλος ο Κάκος, και ο Δήμος Θήβας και ο ΔΟΘ, όλοι είναι δίπλα μας για να καταφέρουμε αυτό το αποτέλεσμα. Συγχαρητήρια και πάλι, να είστε καλά και του χρόνου για το τέταρτο. Ευχαριστούμε πολύ.